Καλησπέρα. Καλώς σας βρίσκουμε σε αυτό τον πανέμορφο τόπο. Αυτή η συνάντηση ήταν καθοριστική για τη μουσική και την ποίηση. Είναι γνωστό, γιατί έφερε για πρώτη φορά την ποίηση στον πολύ κόσμο, στον απλό κόσμο. Η ποίηση για πρώτη φορά τραγουδήθηκε, άρα βιώθηκε από τον κόσμο. Μετά από το Ρίτσο άρχισαν και μελοποιούνταν οι μεγάλοι ποιητές, Ελίτης, Καβάφης, Σεφέρης. Άρα είναι καθοριστική για την ιστορία της μουσικής και της ποίησης. Το από πού εμπνεύστηκε ο Ρίτσος στον επιτάφιο είναι επίσης γνωστό, το θυμίζω, το γράφει ο ίδιος στην αρχή του ποίηματός του. Λέει, Θεσσαλονίκη, Μάης του 1936. Μια μάνα, κατά μεσής του δρόμου, μυρολογάει το σκοτωμένο παιδί της. Γύρω της και πάνω της βουίζουν και σπάζουν τα κύματα των διαδηλωτών, των απεργών καπνεργατών. Εκείνη συνεχίζει το θρήνο της. Πώς να μιλήσει κανείς για αυτό το έργο, για αυτή τη συνάντηση που έφερε τα δώρα της ψυχής σε όλους μας. Δεν είναι ανάγκη να μιλήσουμε εμείς, μιλάει ο ίδιος ο Θοδωράκης που το μελοποίησε. Λέει λοιπόν σε ανύποπτο χρόνο, το 1982, λέει ο Θοδωράκης, το έντεχνο και το ταξικό εμφανίζονται μαζί. Μια τάξη ξεχωρίζει από τον υπόλοιπο λαό, η κοινωνική διαίρεση επιβάλλει παντού τους διαχωρισμούς της και μαζί τις αντιθέσεις της. Στην ποίηση και τη μουσική, η διαίρεση αυτή οδηγεί στην έντεχνη ποίηση και μουσική από τη μια πλευρά και στη λαϊκή από την άλλη. Το χάσμα ανάμεσα στο λαό και τα έντεχνα έργα τέχνης μεγαλώνει. Αποτέλεσμα, ο λαός δεν έχει καλλιτεχνικό έργο για να ταυτιστεί μαζί του. Συνεχίζει όμως λέγοντας ότι ανάμεσα στα εκατομμύρια των ανθρώπων που αποτελούν μια εθνότητα υπάρχουν παρά τις αντιθέσεις μερικές μυστικές κοινέ σχέσεις που πρέπει να βρεθούν για να εκφραστούν. Μέσα σε ένα λεωφορείο, λέει, σε ένα γραφείο, στο κατάστημα, είμαστε άγνωστοι, αδιάφοροι ο ένας για τον άλλον. Κάτι όμως μας συνδέει ανάμεσά μας. Η γλώσσα, βεβαίως. Εκτός από τη γλώσσα όμως, είναι και κάτι άλλο που πρέπει να βρεθεί. Θα τολμήσω να πω, λέει ο Θοδωράκης, ότι αυτό το κάτι άλλο είναι το τραγούδι. Αυτό που σπάει τα προσωπικά και ενώνει τους ανθρώπους. Που ενώνει πολύ πιο πολύ, πιο βαθιά, πιο ουσιαστικά. Και καταλήγει, νομίζω, ότι είναι ενδεδειγμένος ο διαχωρισμός ανάμεσα στο ελαφρύ και το λαϊκό τραγούδι. Το πρώτο μας κάνει να ξεχνάμε, το δεύτερο να θυμόμαστε. Αργότερα, τον Ιούνιο του 2009, σε μία συναυλία αφιέρωμα στον Ρίτσο που είχε πεθάνει πια, γράφει επίσης ο Θοδωράκης και κάπως τώρα που το ακούμε είναι λίγο προφητικό. Γράφει λοιπόν τότε, «Το δυστύχημα για την ανθρωπότητα είναι ότι και πάλι κυριαρχούν οι μαύρες δυνάμεις, δυνατότερες και αγριότερες από ποτέ, που σκορπούν την καταστροφή και το θάνατο με στόχο τους φτωχούς, τους ανήμπορους και τους αθώους. Έτσι η εικόνα της μάνας που κρατά στην αγκαλιά της το σκοτωμένο της παιδί που ενέπνευσε το Γιάννη Ρίτσο να γράψει τον επιτάφιο έχει ξαναγίνει καθημερινό θέαμα. Εκείνο που έχει αλλάξει είναι η παθητικότητα των μαζών που δεν έχουν συνειδητοποιήσει ακόμα ότι μπορεί από στιγμή σε στιγμή από παρατηρητές του πόνου των άλλων να μετατραπούν σε θύματα. Μιας και η λογική του πολέμου δεν έχει όρια και φραγμούς, είναι παράλογη. Και αλίμονο σε όποιον άνθρωπο, κοινωνία, λαό υποτιμήσει αυτή την παράλογη λογική των δυνάμεων του κακού που σουλατσάρουν ασίδωτες στη γειτονιά μας». Και τελειώνει. «Γι' αυτό με τρομάζει το γεγονός ότι τα γενέθλια του Ρίτσου αντιμετωπίζονται στη χώρα μας σαν ένα μουσιακό γεγονός. Το δε κοινό μας έργο, τα τραγούδια μας, τα έχουν κατατάξει προπολού στο παρελθόν. Εύχομαι και ελπίζω να γίνονται όλο και πιο πολλοί αυτοί που θα κατανοήσουν ότι έργα σαν γι' αυτά φιλοδοξούν να προσφέρουν μαζί με την ομορφιά και τη δύναμη της μνήμης, δηλαδή την αληθινή ψυχή του λαού μας». Τώρα, δύο μονολόγια για τη δική μας ματιά. Αποφασίσαμε με τον Ιάκωβο να ακολουθήσουμε την αρχική έμπνευση των δημιουργών χωριστά.
Δηλαδή, χωριστά η ποίηση που μελοποιήθηκε και χωριστά η μουσική του Θοδωράκη. Φυσικά δεν θα μπορούσα εγώ να τραγουδήσω αυτό το πράγμα, το θεϊκό. Όμως ο Θοδωράκης μελοποίησε 8 και όχι ολόκληρα από τα 20 ποίηματα του Επιτάφιου. Άρα αυτά χωριστά και στα υπόλοιπα συναντιόμαστε και συγκινηθήκαμε πάρα πολύ. Δοκιμάσαμε να συνυπάρξουμε με μεγάλους κλασικούς συνθέτες. Δηλαδή η ποίηση με κομμάτια που έχουν γραφτεί στο παγκόσμιο κλασικό ρεπερτόριο για την κιθάρα. Και εκεί ανακαλύψαμε ότι ο Μπαχ και ο Σοπέν, ο Μπάριος, ο Φερνάντο Σόρ, ο Ταρέγκα, ο Μπράουερ, ο Καρντόσο, αλλά και ένα παραδοσιακό της Αρμενίας, συνομιλούν και δονούνται με τις μεγάλες αλήθειες της ψυχής. Πόνος, τρυφερότητα, πείσμα, ελπίδα, στη μία παγκόσμια γλώσσα της καρδιάς. Γιέ μου, σπλάχνω τον σπλάχνα μου, καρδούλα της καρδιάς μου, πουλάκι της φτωχιάς αυλής, ανθέ της ερημιάς μου, πως κλείσαν τα ματάκια σου και δε θωρείς που κλαίω και δε σαλεύεις, δε γρικάς τα που πικρά σου λέω. Λιώκα μου, εσύ που γιάτρευες κάθε παράπονό μου, που μάντευες τι πέρναγε κάτω από το τσίνορό μου, τώρα δεν με παρηγοράς και δεν μου βγάζεις άχνα και δεν μαντεύεις τις πληγές που τρώνε μου τα σπλάχνα. Πουλί μου, εσύ που μου φέρνες νεράκι στην παλάμη, πως δεν θωρείς που δέρνομαι και τρέμω σαν καλάμι. Στη στράτα εδώ κατά μεσής τ' άσπρα μαλλιά μου λύνω και σου σκεπάζω τις μορφή στο μαραμένο κρίνο. Φιλώ το παγωμένο σου χυλάκι που σωπαίνει κι είναι σαν να μου θύμωσε και σφαλιγμένο μένει. Δεν μου μιλείς κι εδώ λέγω τον κόρφο δε ανοίγω και στα βυζιά που βύζαξες τα νύχια γε μου πηγώ. Μέρα μαγιού μου μίσεψες. Μέρα μαγιού σε χάνω. Άνοιξε γε που αγάπαγες και ανέβαινες απάνω στο λιακωτό και κοίταζες και δίχως να χορταίνεις άρμεγες με τα μάτια σου το φως της οικουμένης και με το δάχτυλο απλωτό μου τα δείχνες ένα-ένα τα όσα γλυκά, τα όσα καλά και αχνά και ροδισμένα και μου δείχνες τη θάλασσα να φέγγει πέρα λάδι και τα δέντρα και τα βουνά στο γαλανό μαγνάδι και τα μικρά και τα φτωχά πουλιά, μερμήγκια, θάμνα και αυτές τις διαμαντόπετρες που ίδρωνε δίπλα η στάμνα. Μα γιώκα μου, κι αν μου δείχνες τα αστέρια και τα πλάτια τα βλέπα εγώ πιο λαμπερά στα θαλασσιά σου μάτια και μου ιστορούσες με φωνή γλυκιά ζεστή αντρίκια τόσα όσα μύτε του γυαλού δε φτάνουν τα χαλίκια και μου λες γε ως όλα αυτά τα ωραία θα είναι δικά μας και τώρα εσβήστης και έσβησε το φέγγος και η φωτιά μας.
Παναγιά μου, αν ήσουνα, καθώς εγώ μητέρα, βοήθεια στο γιο μου θα στέλνες τον άγγελο από πέρα. Και αχ, Θεέ μου, αν ήσουν Θεός κι αν ήμασταν παιδιά σου, θα πόναγες καθώς εγώ τα δόλια πλάσματά σου. Κι αν ήσουν δίκαιος, δίκαια θα μοίραζες την πλάση, κάθε πουλί, κάθε παιδί να φάει και να χορτάσει. Γιέ μου, καλά μου τα έλεγε το γνωστικό σου Αχίλη, κάθε φορά που ορμήνευε, κάθε φορά που ομίλη, εμείς ταγίζουμε τη ζωή στο χέρι, περιστέρι, και εμείς ούτε ένα ψίχουλο δεν έχουμε στο χέρι. Εμείς κρατάμε όλη τη γης με σταργασμένα μπράτσα και σκιάχτρα στέκονται οι θεοί και αφέντη έχουνε φάτσα. Αχ, γιέ μου, πια δε μου έμεινε καμιά χαρά και πίστη. Και το χλωμό και το στερνό καντήλι μας εσβήστη. Και τώρα, έπα σε ποια φωτιά τα χέρια μου θα ανοίγω. Τα παγωμένα χέρια μου. Να τα ζεστάνω λίγο. Πού πέταξε τα γόρι μου, πού πήγε, πού μ' αφήνει. Χωρίς πουλάκι το κλουβί, χωρίς νεράκι η κρίνη. Δεν έμενες καρδούλα μου, στάσπρο μικρούλι σπίτι. Να σε έχω σαν αφέντη μου, να σε έχω σαν σπουργίτη. Να ταΐζωσες στη φούχτα μου, σπυρί σπυρί τη ζωή μου. Και μες στον ίσκιο σου να ζω, καμαρωτό δεντρί μου. Καμιά σκοπέλα στις αυρώδες στάθηκες να πάρεις. Έφευγες πάντα εμπρός, λαμπρός. Και πάντα καβαλάρες. Κι ήταν χαρά σου να σκορπάς. Και δόξα να σου παίρνουν. Να ανασηκώνεις απ' τη γη τα όσα βογκούν και γέρνουν. Κι όλα τα πλούτια σου γλυκές στον κόσμο εχάριζέστα. Κι όλα τα χάρισες. Και με μαφήκεσες δίχως ζέστα. Γιέ μου, δεν ξέρω αν πρέπει μου να σκύβω, να σπαράζω, για πρέπει μου όρθια να σταθώ, να σε χιλιοδοξάζω. Πότε τις χάρες σου μια-μια τις παίζω κομπολόι, πότε ξανά λιγμό-λιγμό τις δένω μυρολόι.
γιέ μου. Γιέ μου. Γιώκα μου. Δεν δύναμαι άλλο, η Έρμη. Χτυπούν, χτυπούν τα δόντια μου. Σαν να με πιάνει θέρμη. Και θέλω να κουκουλωθώ πιο πάνω από το κεφάλι. Κι ούτε ήλιο πια να ματαϊδώ. Και να, πετιέμαι πάλι. Να πω τις χάρες σου, να τις ξαναναστήσω. Σαν να ήταν γέ μου μπορετό να σε γυρίσω πίσω. Γιατί όσο εδώ ήσουν γιώκα μου, θάμπος βαθύ με κράτη και η σιγαλιά με κλείδωνε σε μαγικό παλάτι και μόνο τα δυο μάτια μου σε παίρναν το κατόπι σαν δυο πιστά πικρά σκυλιά που τάσκιαξαν οι ανθρώποι και σύναζα όλα σου βουβά σαν τα πουλιά μια γλώσσα και τώρα που μου μίσεψες μου λύθηκε η γλώσσα. Και λέω, αγόρι μου, δίχως να ξαποστάσω. Σαν να κρατώ ένα θησαυρό και τρέμω μην τον χάσω. Και να αποθέσω θέλω τον στα γόνατα της πλάσης. Πιο πλούσια να γεννεί ζωή. Και εσύ να μην περάσεις. Να χα τα θάνατο νερό. Ψυχή καινούρια να χα, να σου δίνα, να ξύπναγες για μια στιγμή μονάχα. Να δεις, να πεις, να το χαρείς ακέραιο το όνειρό σου. Να στέκεται ολοζώντανο κοντά σου. Στο πλευρό σου βροντάνες, στράτες και αγορές, μπαλκόνια και σοκάκια και σου μαδάνε οι κορασιές λουλούδια στα μαλάκια για το αίμα που βάψε τη γη σαν τριεύτηκαν τα πλήθια δάσα οι γροθιές, πέλα οι κραυγές, βουνά οι καρδιές, τα στήθια έσμιξε η μπλούζα το χακί φαντάρο στον εργάτη και αστράφτουν όλοι μια καρδιά. Βουλή, σφιγμός και μάτι. Ότι όμορφα σας μίγουνε σαν αγαπιούνται οι ανθρώποι. Φεγκοβολάνε οι ουρανοί, μοσκοβολάνε οι τόποι. Κι όπως περνάν λεβέντιδες, γεροί και αδερφωμένοι, λες και θα κατακτήσουνε τη γη στην οικουμένη. Κι οι λύκοι αποτραβήχτηκαν και κρύφτηκαν στην τρούπα. Μαμούνια που τα σάρωσε βαριά του εργάτη η σκούπα. Όπου σε γιώκα μου να δεις πουλί να αναγαλιάσεις και πριν κινήσεις μοναχό το κόσμο να αγκαλιάσεις. Thank you.
Τα που λέγες κι ότι ήθελα πιστέψω και γρικήσω κι από περνά σε μάτια μου χωρίς να σε γνωρίσω. Τα που δεν μου είπαν οι καιροί κι όλου του κόσμου οι γλώσσες μου τα είπε μόνο η μια στιγμή ξεχωριστή στις τόσες. Που σε καλέ μου να χαρείς και να σταθείς κοντά μου. Άκου, άκου τα λόγια σου λαλό και πλάτενε η καρδιά μου κι όλο τον κόσμο σαν και σε δίνεται να ασφαλίσει και γέρεψε και δίνεται να πλάσει, να γκρεμίσει. Δεν είναι εξώδη του το δω, πιότερο γάμος μοιάζει. Δάκρυ και γέλιο, αγάπη, οργή, το κάθε μάτι στάζει. Γιώκα μου, το φρυδάκι σου τι σούφρωσες, για πέ μου. Μήπως κακοκαρδίστηκες που φεύγω σου καλέ μου. Πουλί μου, χίλιες δυο ζωές με σένανε με δένουν κι όσοι αγαπιούνται και νεκροί, ποτέ τους δεν πεθαίνουν. Κι αν δεν λιγάω σε προσευχή, τα χέρια κι αν δεν πλέκω, γιέ μου, το ξέρεις. Πιο από πριν τώρα κοντά μου σ' έχω. Βασίλεψες αστέρι μου, βασίλεψε όλη η πλάση κι ο ήλιος κουβάρει ολόμαυρο. Το φέγγος το έχει μάσει, κόσμος περνά και με σκουντά, στρατός και με πατάει και με το μάτι ουδέ γυρνά, ουδέ σε παρατάει. Και δες, μα να σηκώνουνε, χιλιάδες γιους ξανοίγω. Μα γιώκα μου από το πλάγι σου δεν δίνομαι να φύγω. Όμοια ως εσένα μου μιλάνε και με παρηγοράνε και την τραγιάσκα σου έχουνε, τα ρούχα σου φοράνε. Την άχνα απ' την ανάσα σου νιώθω στο μαγουλό μου. Αχ και ένα φως, μεγάλο φως, στο βάθος πλέει του δρόμου. Τα μάτια μου σκουπίζει τα μια φωτεινή παλάμη. Αχ και η λαλιά σου γιώκα μου, στο σπλάχνο μου έχει δράμει. Και να που ανασηκώθηκα, το πόδι στέκει ακόμα. Φως ηλαρό λεβέντι μου μ' ανέβασα το χώμα. Τώρα οι σημαίες εντύσανε. Παιδί μου εσύ κοιμήσου κι εγώ τραβάω στα αδέρφια σου και παίρνω τη φωνή σου. Thank you.
ψυχή μου, το στόμα σου καρδιά, το φρύδι χελιδόνι, το μάτι δρόσο και φωτιά, τα νάλια το σαγόνι, σαν το λιοντάρι δυνατός, κύμερο σαν πιτσούνι, και ανάσα σου ως τα πόσου περνώ του κοπαδιού κουδούνι. Μα ως κάτι να σε φώναζε μες τη χρυσή νεσπέρα, πάντα σου αγνάντευες ψηλά και πάντα παραπέρα. Σαν κάποιος φίλος μυστικός να σφύραε, να σε εκάλει για μια κρυφή ναντάμωση, σαν έγνωρο ακρογιάλι. Και στην αιέρημη ταυτή να ειδώ, να καταλάβω τι σ' ήθελαν και τι ήθελες. Σε ποιον έστριβες κάβο και έψαχνα με τα μάτια μου να ειδώ που πάει η ματιά σου. Κι ως να νιώθες που αμίλητη σου κραζα, γε μου, στάσου. Γύρναγες, μαχνογέλαγες και έλεγες, εδώ είμαι μάνα. Κι ακούγονταν απόμακρα το εσπερινό η καμπάνα. Κι έπινα με το σάλιο μου μιας τρυφεράδας σκέψη που εγώ δεν μάντευα και εσύ τα έχεις όλα μαντέψει. Μαλλιά σγουρά που πάνω του στα δάχτυλα περνούσα τις νύχτες που κοιμόσουνα και πλάι σου ξαγρυπνούσα. Φρύδι μου γαϊτανόφρυδο και κοντιλογραμμένο, καμάρα που το βλέμμα μου κούρνιαζε αναπαμένο. Μάτια γλαρά που μέσα τους αντίφεγγαν τα μάκρυ πρωινού ουρανού και πάσκιζα μην τα θαμπώσει δάκρυ. Χείλη μου μοσκομύριστο, πως λάλαγες ανθίζαν λιθάρια και ξερόδεντρα και αηδόνια φτερουγίζαν. Στήθια πλατιά, σαν τα στρωτά φτερούγια της τριγώνας που πάνω θέτους κόπαζε και η πίκρα μου και ο γόνας. Μπούτια γερά, σαν μπέρδικες κλειστές τα παντελόνια που οι κόρες τα καμάρωναν το δίλι από τα μπαλκόνια. Κι εγώ, μη μου βασκάνουνε λεβέντη μου τέτοιο άντρα, σου κρέμαγα το φυλαχτό με τη γαλάζια χάντρα. Μυριό ριζό, μυριόφυλλο και βοδιαστό μου δάσο. Πώς να πιστέψω η άμυρη, πώς μπόρεε να σε χάσω.
Κορώνα μου, αντιστήλη μου, χαρά των γερατιών μου, ήλια της βαρύ χειμωνιάς, γλυγνο κυπάρισό μου, πώς μ' άφησες να σέρνομαι και να πονώ μου να έχει, χωρίς γουλιά, σταλιά, νερό και φως και ανθό και αστάχη. Με τα ματάκια σου έβλεπα τη ζωής κάθε λουλούδι, με τα χυλάκια σου έλεγα τα βιερινό τραγούδι, με τα χεράκια σου τα δυο, τα χιλιοχαϊδεμένα, όλη τη γη σ' αγκάλιαζα κι όλα ήταν για μένα. Νιώτη απ' τη νιώτη σου έπαιρνα κι ακόμη αχνογελούσα, τα γερατιά δεν τρόμαζα, το θάνατο ψηφούσα. Και τώρα πού θα κρατηθώ, πού θα σταθώ, πού θα μπω, που ακόμη να ξέρω δεν τρεις σε χιονισμένο κάμπο. Γε μου, αν δεν σου είναι βολετό να έρθεις ξανά σημά μου, πάρε μαζί σου εμένα, ναι, γλυκιά μου, συντροφιά μου. Κι αν είναι τα πόδια μου λιγνά, μπορώ να προπατήσω. Κι αν κουραστείς, στον κόρφο μου γλυκά θα σε κρατήσω. Ήσουν καλός κι ήσουν γλυκός κι είχες τις χάρες όλες, όλα τα χάδια τα γεριού του κήπου, όλες τις βιόλες, το πόδι αλαφροπάτητο σαν τρυφερούλι ελάφι πάντα για το κατόφλι μας κι έλαμπε σαν χρυσάφι. Πώς θα γυρίσω μοναχή στο ερμαδιακό καλύβι, έπεσε η νύχτα στην αυγή και το στρατή μου κρύβει. Όχι, δεν ακούστηκε ποτές και δεν μπορεί να γίνει, να καίγονται τα χείλια μου και να είμαι μπρος στην κρίνη, να είμαι κοντά σου αγόρι μου και να σε κράζω εμένα, κι εσύ μήτε να νοιάζεσαι για τη φτωχούλα εμένα. Κανείς μην γίξει πάνω του, παιδί μου είναι δικό μου. Σιωπή, σιωπή. Κουράστηκε, κοιμάται το μωρό μου. Ποιος μου το πήρε, ποιος μπορεί να μου το πάρει εμένα. Άσπρισαν τα χυλάκια του, τα μάτια του κλεισμένα. Δώστε μου αϊτή, νύχια, φτερά για να τους κυνηγήσω και την καρδιά τους μίγδαλο να την ερουκανίσω.
Σήκω, κλικέ μου. Αργήσαμε. Ψηλώνει ο ήλιος, έλα. Και το φαγάκι σου έρημο θα κρύωσε στην πιατέλα. Η μπλε σου η μπλούζα της δουλειάς, στην πόρτα κρεμασμένη, θα καρτεράει τη σάρκα σου, τη μαρμαρογλυμένη. Θα καρτεράει το κρύο νερό, το δροσερό σου στόμα. Θα καρτεράει τα χνότα σου, τα σβεστομένο δώμα. Θα καρτεράει και η γάτα μας στα πόδια σου να παίξει. Και ο ήλιος αργός θα καρτερά στα μάτια σου να φέξει. Θα καρτεράει και η ρούχα μας τα δρόπερ πάτημά σου. Και οι γρίλες οι μισάνυχτες τα ειδονολάλημά σου. Και τα συντρόφια σου καλέ, που τις βραδιές ερχόνταν και λέαν και λέαν και απ' τα ίδια τους τα λόγια ευλογιζόνταν και μπάζανε στο σπίτι μας το φως, την πλάσια κέρια. Παιδί μου, θα σε καρτεράν να κάνετε νυχτέρια. Κι εγώ θα καρτεράω σκυφτή βραδύ και μεσημέρι, να'ρθεί ο καλός μου ο θάνατος κοντά σου να με φέρει. Γλυκέ μου, εσύ δεν χάθηκες. Μέσα στις φλέβες μου είσαι. Γε μου, στις φλέβες ολουνών έμπα βαθιά και ζήσε. Δες, πλάγι μας περνούν πολύ, περνούν καβαλαρέοι, όλοι στιτοί και δυνατοί και σαν και σένα ωραίοι. Ανάμεσά τους, γιώκα μου, θωρώσε αναστημένο το θόρυ σου στο θόρυ τους μύριο ζωγραφισμένο. Κι εγώ η φτωχή, κι εγώ η λιγνή, μεγάλη μέσα σ' όλους, με τα μεγάλα νύχια μου κόβω τη γη σε σβόλους και τους πετάω κατάμουτρα στους λύκους και στα γρίμια που μου έκαναν τις όψεις σου το κρούσταλο συντρίμια. Και ακολουθάς κι εσύ, νεκρός. Και ο κόμπος του λιγμού μας δένεται κόμπος του σκοινιού για το λαιμό του οχτρού μας. Κι ως το θέλες, ως το έλεγες τα βράδια με το λίχνο, ασκώνω το σκευρό κορμί και τη γροθιά μου δείχνω και αντί στα φτεγα στήθια μου να δέρνω, δες, βαδίζω. Και πίσω από τα δάκρυα μου τον ήλιο αντικρίζω. Γε μου, στα αδέρφια σου τραβώ και σμίγω την οργή μου. Σου πήρα το τουφέκι σου, κοιμήσου εσύ πουλί μου.